πρόεδρος του Δικηγορικού Συλλόγου, κυρία Ευρώπη Αρτόγλου, μαζί με τον κυβερνητικό βουλευτή, τον κύριο Γεωργαντά, βρίσκονται στο Υπουργείο Δικαιοσύνης για να μιλήσουν με τον Υπουργό και να του μεταφέρουν τα νέα δεδομένα που προέκυψαν και τα οποία θα σας αναφέρω. Τώρα, στο πρώην Εκκλησιαστικό Λύκειο. Από τότε που σκεφτόταν η Μητρόπολη τι μπορούσε να γίνει για εκείνο, γιατί βέβαια ξέρετε τα κτίρια πρέπει να ανακαινίζονται και να χρησιμοποιούνται, αλλιώς καταστρέφονται, ρημάζουν. Υπήρξε λοιπόν μία πρόταση πριν από 1,5 περίπου χρόνο, το καλοκαίρι του 2011, από τον Δικηγορικό Σύλλογο του Κιλκής, να μεταστεγαστούν οι δικαστικές υπηρεσίες στο κτίριο του πρώην Εκκλησιαστικού Λυκείου. Συνεδρίασε με αυτό το θέμα το Μητροπολιτικό Συμβούλιο της Ιεράς Μητροπόλεως, πήρε θετική απόφαση, δέχτηκε, δώσαμε τους όρους μας γραπτός στον Δικηγορικό Σύλλογο. Η ώρα ήταν να νοικιαστεί το κτίριο και μάλιστα ένα μέρος, το μπροστινό μέρος του πρώην Εκκλησιαστικού Λυκείου, να δοθεί και αυτό για να χρησιμοποιείται ως χώρος πάρκινγκ, τα δύο σημερινά γήπεδα μπάσκετ. Δηλαδή μιλάμε περίπου για 3 στρέμματα. Δηλαδή μεγάλος χώρος πάρκινγκ. Θα εξυπηρετούσε πάρα πολύ. Με τον μόνο όρο να κρατήσει την κουζίνα και την τραπεζαρία του κτηρίου, διότι η Μητρόπολη το χρησιμοποιεί κατά καιρούς και αν στο μέλλον μεγαλώσει η ανάγκη για δημιουργία μεγαλύτερου ή δεύτερου τμήματος εισιτήρου, να γίνει εκεί. Ο Δικηγορικός Σύλλογος μίλησε με το Υπουργείο Δικαιοσύνης, έκανε τις συναντήσεις του και ήρθε ένα κλιμάκιο από την εταιρεία, από την Θέμης Κατασκευαστική, είδε το κτίριο, το μελέτησε πολύ καλά και έγραψε ένα ενημερωτικό σημείο, μια τεχνική έκθεση. Σε αυτή την τεχνική έκθεση αναφέρει ότι το κτίριο είναι κατάλληλο. Μία παρατήρηση που έκανε η Θέμης Κατασκευαστική είναι ότι δεν υπάρχει οικοδομική άδεια και αυτή τη στιγμή, όπως γράφει το έγγραφο, εκκρεμεί η νομιμοποίηση του κτηρίου με τον νόμο 4014 του 2011, που νομιμοποιούνται τα δημόσια κτίρια, βάζοντας βέβαια ένα πρόστιμο, το οποίο βέβαια πρόστιμο η Μητρόπολη δεν πληρώνει, γιατί αποτελεί νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου και ο νόμος λέει ότι το νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου δεν πληρώνει πρόστιμο, απλώς γίνεται η νομιμοποίηση. Περιγράφει ακριβώς πώς είναι το κτίριο και στο τέλος έχει έναν προϋπολογισμό εργασιών παρεμβάσεων, τα οποία πρέπει να γίνουν στο κτίριο αυτό, μαζί με την νομιμοποίηση, για να μπορεί να λειτουργήσει αυτό ως δικαστικό μέγαρο και μάλιστα όχι απλώς ως δικαστικό μέγαρο, να πάνε εκεί όλες οι δικαστικές υπηρεσίες, και το Πρωτοδικείο, η Εισαγγελία Πρωτοδικών και το Ειρηνοδικείο και ο Δικηγορικός Σύλλογος. Το κόστος αυτής της ανακαίνησης, ανακατασκευής, σύμφωνα με τη Θέμης Κατασκευαστική, ανέγεται στα 146.000 ευρώ. Και όπως θα ξέρετε κι εσείς, έμεινε εκεί η υπόθεση, γιατί το νίκιο βέβαια που πρότεινε η Μητρόπολη ήταν πολύ χαμηλότερο από το νίκιο που δίνει σήμερα το Υπουργείο Δικαιοσύνης για να στεγάσει όλες αυτές τις υπηρεσίες. Είναι γύρω στους 5.000 ευρώ το ενίκιο. Και το ενίκιο που πρότεινε η Μητρόπολη ήταν 3.500 ευρώ. Και έμεινε εκεί η υπόθεση, διότι το Υπουργείο Δικαιοσύνης δεν μπορούσε να βρει αυτά τα χρήματα και ιδιαίτερα η υπηρεσία, το ΤΑΔΙΚ, για να ανακατασκευάσει το κτίριο. Και έμεινε εκεί η υπόθεση. Δεν προχώρησε. Εμείς από τη μεριά μας όμως δεν μπορούσαμε να το χωνέψουμε, έτσι να το πούμε, ότι δεν είναι δυνατόν να χτίστηκε ένα ολόκληρο κτίριο και να μην υπήρχε τίποτα. Γιατί και οι άνθρωποι της Θέμης Κατασκευαστική, μαζί με την κυρία Ευρώπη και με την προϊσταμένη εκεί της Πολεοδομίας του Κιλκής, προσπάθησαν και δεν βρήκαν τίποτα στα αρχεία τους, ούτε βέβαια κάποιον φάκελο, ούτε και την άδεια που χτίστηκε το κτίριο. Έτσι λοιπόν, ο Μητροπολίτης αποφάσισε να κάνει μία δική μας έρευνα. Μου ανέθεσε λοιπόν να ψάξουμε να βρούμε εμείς είτε στο δικό μας αρχείο, είτε στο αρχείο της Πολεοδομίας, να βρούμε οτιδήποτε. Έτσι ήρθαμε σε συνεννόηση με έναν πολιτικό μηχανικό και με έναν τοπογράφο
και τους εξοδοτήσαμε να ψάξουν εκ μέρους της Μητροπόλεως να βρουν οτιδήποτε. Και βρήκανε στο αρχείο της Πολεοδομίας Κιλικής, στον φάκελο 840 του 1972, την υπαριθμό 825 του 1972 άδεια του Γραφείου Πολεοδομίας, που τότε η έδρα του ήταν στη Θεσσαλονίκη, την άδεια του κτηρίου, την άδεια ανεγέρσεως. Στις 21 Δεκάτου είχε κάνει την αίτηση η Μητρόπολη και δόθηκε η άδεια να χτιστεί τετραόροφη οικοδομή, το οποίο λειτουργούσε ως υποτροφείο στη Μητρόπολη, και με αυτή την άδεια χτίστηκε το πρώην Εκκλησιαστικό Λύκειο. Εδώ έχουμε πάρει και αντίγραφο, μήπως και χαθούν από την Πολεοδομία του Κιλικής. Για δώστε και σε εμάς να έχουμε αρχείο. Θα σας δώσουμε, ναι. Όλα τα αρχιτεκτονικά και στατικά σχέδια του κτηρίου. Πάντως η άδεια υπάρχει και βρέθηκε. Τώρα η άδεια όμως παρουσιάζει κάποιες αποκλίσεις από τη σημερινή κατασκευή του κτηρίου. Οι αποκλίσεις αυτές έγιναν είτε όταν λειτουργήσε ως εκκλησιαστικό λύκειο για να λειτουργήσει ως εκκλησιαστικό λύκειο, είτε έγιναν πριν όταν ήταν οικοτροφείο. Οι αποκλίσεις αυτές είναι οι εξής, θα σας τις αναφέρω. Το πρώτο είναι ότι υπάρχει μια επέκταση του ισογείου στον ακάλυπτο χώρο. Υπάρχει μια υπερύψωση του κτηρίου λόγω αποχωμάτωσης του περιβάλλοντος χώρου. Υπάρχουν νέες εξωτερικές. Λίγο πιο σιγά για να σημειώνουμε. Ναι. Επέκταση ισογείου στον ακάλυπτο. Έχουμε υπόψη για πόσα τετραγωνικά μιλάμε. 20 τετραγωνικά μιλάμε. Νομίζω ότι είναι. Αυτό έγινε στο εξής. Οι τροποποιήσεις είναι σημαντικές, δηλαδή αξίζει να καταγραφούν. Εγώ θα τις αναφέρω και εσείς. Ναι, πάντως υπάρχουν κάποιες οποίες Έστω και ένα μέτρο να είναι Κώστα τώρα. Η επέκταση της ισογείου. Μπαίνουν σύστημα. Θα γίνεται νομιμοποίηση αυτό το πράγμα. Ναι. Η επέκταση του ισογείου είναι το κηλικείο που είχε χτιστεί τότε για να καλύψει τις ανάγκες του εκκλησιαστικού λυκείου. Είναι πίσω, δηλαδή, από τη μεριά της εκκλησίας. Η υπερύψωση του κτηρίου, νέες εξωτερικές σκάλες από οπλισμένο σκυρόδεμα. Υπάρχει μια μεταλλική σκάλα που οδηγεί στο δώμα πάνω, που είναι η σκάλα ασφαλείας. Ναι. Η αλλαγή της κάλυψης του ισογείου, αντί το κτίριο να χτιστεί εκεί που γράφει, χτίστηκε 4 μέτρα λίγο πιο δεξιά. Και κάποιες αλλαγές στις όψεις και κάποιες εσωτερικές διαρρυθμίσεις. Αυτά όλα με τον νόμο 4014 του 2011 νομιμοποιούνται, επικαιροποιείται η άδεια. Δεν πληρώνει κανένα πρόστιμο η Μητρόπολη. Το κόστος μας το ανέφεραν ο πολιτικός μηχανικός. Είναι θέμα μερικών ημερών να γίνει η σχετική αίτηση στην Πολεοδομία και να τελειώσει. Είναι 9.500 ευρώ το κόστος για να γίνει η νομιμοποίηση, η επικαιροποίηση της άδειας και να μην έχουμε καμία πλέον απόκληση από την άδεια, και τελειώνει η υπόθεση. Εγώ, ως υπεύθυνος για αυτό το θέμα, συνέδεσα μια αναφορά και την κατέθεσα στον Μητροπολίτη, και στην οποία εν συντομία αναφέρω τα εξής. Ειδοποίησαμε την κυρία Ευρώπη Αρτόγλου ότι η άδεια βρέθηκε. Δώσαμε μάλιστα και ένα αντίγραφο, το έχει μαζί της σήμερα που είναι στο Υπουργείο Δικαιοσύνης. Και από εκεί και πέρα πλέον, αφού βρέθηκε η άδεια και μπορούσε να νοικιαστεί το κτίριο και να μεταστեղαστούν, έλειπε το μέρος της ανακαίνησης, της ανακατασκευής. Εκεί λοιπόν η Μητρόπολη πήρε μια γενναία απόφαση. Εγώ την ονόμασα γενναία γιατί όντως νομίζω ότι είναι πολύ σημαντική. Δέχεται η Μητρόπολη, διατίθεται να αναλάβει αυτή την ανακαίνιση, η οποία όμως, σύμφωνα με τη Θέμης κατασκευαστική, λόγω ότι είναι μια μεγάλη εταιρεία και πληρεί όλες τις προϋποθέσεις, ανέβησε 146.000 ευρώ. Με κάποιους μηχανικούς που μιλήσαμε και εργολάβους, και οι οποίοι ξέρουν από εργασίες κτλ., μας είπαν ότι αυτά τα οποία ζητάει η Θέμης κατασκευαστική, που εδώ βέβαια αναφέρονται γενικά, ειδικά θα καταγραφούν αν θα γίνει με το καλό, 140.000 ευρώ. Αυτοί μας διαβεβαίωσαν ότι δεν πρόκειται να ξεπεράσει τις 70-80.000 ευρώ, αυτά τα οποία ζητούν. Ναι, πάντα έτσι γίνεται. Πάντα είναι και πάλι. Λοιπόν, η Μητρόπολη λοιπόν διατίθεται
να αναλάβει αυτό το κόστος, να ανακαινήσει το κτίριο και να το ανακατασκευάσει σύμφωνα με τις προδιαγραφές για να γίνει δικαστικό μέγαρο, ούτως ώστε το κτίριο να είναι και νομοποιημένο και με την άδεια του, και ανακαινισμένο και ανακατασκευασμένο, ούτως ώστε να είναι έτοιμο να τον νοικιάσει το Υπουργείο Δικαιοσύνης. Όταν θα έχουμε μια επίσημη, έγγραφη ζήτηση μιας προσφοράς από τη Μητρόπολη, θα ξανασυνεδριάσει το Μητροπολιτικό Συμβούλιο για να δώσει πλέον την προσφορά του γραπτή. Όλα αυτά που σας λέω. Βέβαια, θα δεσμευτεί να τα αναλάβει υπό τον όρο ότι το Υπουργείο Δικαιοσύνης θα αποφασίσει να υπογράψει το μισθωτήριο με τη Μητρόπολη, δίδοντας βέβαια ένα χρονικό διάστημα, ώστε να γίνουν αυτά, να υπογραφεί ένα μισθωτήριο το οποίο ίσως θα αρχίσει 1η Σεπτεμβρίου και μέσα σε αυτόν τον χρόνο να τελειώσει η νομοποίηση, να τελειώσει και να κατασκευάσει το κτίριο και να μεταστεγαστεί. Βέβαια, να σας πω ότι η Μητρόπολη λόγω του δεν έχει αυτά τα χρήματα, ούτε τα 10.000 ευρώ για να νομοποιήσει το κτίριο, ούτε τα 70 με 80.000 ευρώ για να ανακατασκευάσει το κτίριο, λόγω του ότι όλα τα έσοδα, όποια υπάρχουν μέχρι τώρα, πηγαίνουν, το ξέρετε κι εσείς, στο φιλανθρωπικό έργο της Μητροπόλης, στα συσίτια και στα κοινωνικά παντοπολία και στα υπόλοιπα, διότι οι καιροί δύσκολοι. Γι' αυτό λοιπόν η Μητρόπολη ζήτησε και από τον πολιτικό μηχανικό και από κάποιους πολιτικούς μηχανικούς εργολάβους και εμπειροτέχνες να δεχθούν να κάνουν την νομοποίηση, όλες τις απαραίτητες ενέργειες για να νομοποιηθεί το κτίριο και οι δύο εργολάβοι με τους οποίους μιλήσαμε να ανακατασκευάσουν το κτίριο και να δεχθούν να πληρωθούν από τα ενίκια που θα προκύψουν από την μίσθωση του κτιρίου. Και να σας πω ότι και οι δύο δέχθηκαν, και ο πολιτικός μηχανικός, ο οποίος θα νομοποιήσει το κτίριο, θα επικαιροποιήσει την άδεια, και δύο εργολάβοι με τους οποίους μιλήσαμε, δέχθηκαν και μας το έδωσαν γραπτός ότι δέχονται να κάνουν όλες τις απαραίτητες ενέργειες και να πληρωθούν σε δόσεις από τα ενίκια τα οποία θα λαμβάνει η Μητρόπολη. Έτσι η Μητρόπολη με τα ενίκια τα οποία θα προκύψουν από την ενοικίαση θα τους πληρώσει σε δόσεις. Και έτσι για κάποια χρόνια, μάλλον για 2 ή 3 χρόνια, αν υπολογίσουμε ότι είναι 70 με 80.000 ευρώ για ανακαίνιση και 10.000, δεν ξεπεράσουμε τα 80.000 και με βάση στο ενίκιο που θα ορίσει το Μητροπολιτικό Συμβούλιο, το οποίο σαφώς θα είναι χαμηλότερο από το σημερινό, πιστεύω μέσα σε 3 χρόνια να τελειώσει όλη η υπόθεση. Όπως καταλαβαίνετε και εσείς, η πρόταση και είναι πολύ δελεαστική για το Υπουργείο Δικαιοσύνης. Γιατί δεν βλέπουμε πώς μπορούν να αρνηθούν. Μιλάμε σαφώς για ένα πολύ καλύτερο, πιο λειτουργικό και πιο σύγχρονο κτίριο από αυτό που υπάρχει. Θα υπάρχει. Όλες μαζί οι υπηρεσίες. Μίστομα μικρότερο. Θα λυθεί το μίστομα μικρότερο, ναι, ανακαινισμένο κτίριο. Τι άλλο. Τι χρονοδιάγραμμα σας έχουν δώσει οι εργολάβοι? Οι εργολάβοι δεν μας έχουν δώσει χρονοδιάγραμμα, Κωνσταντίνε, γιατί δεν ξέρουμε αναλυτικά τι ακριβώς εδώ στην έκθεση της θέμης κατασκευαστική τα λέει πολύ γενικά. Έτσι, τεχνικές εκθέσεις. Ναι. 3 χρόνια γι' αυτό, αν έφερες μέσα σε 3 χρόνια. 3 χρόνια για να υλοποιηθούν τα ενίκια. Εγώ πιστεύω ότι οτιδήποτε και γίνει μέσα σε ένα εξάμηνο γίνονται όλα. Και πολύ ωραία. Γιατί το κτίριο, πρέπει να σας πω, ο πατήρ Γιώργης εδώ μπορεί να σας το πει, επειδή λειτουργούσε και κανονικά. Η Μητρόπολη ήδη το είχε κάνει 2 φορές ανακαίνιση. Ένα μήνα πριν σταματήσει η λειτουργία του εκκλησιαστικού λυκείου, είχε βαφεί όλο το κτίριο. Έχει καινούργια κουφώματα κτλ. Όταν υπάρχει το χρήμα, Ναι. Οπότε πιο πολύ θα είναι ανακατασκευές, δηλαδή η κατασκευή ακροατηρίων, κάποια. Τεχνικές επεμβάσεις. Ναι. Δεν είναι θέμα δηλαδή. Και ήρθαν, είναι το κτίριο, πρέπει να σας πω, είναι 2.000 τετραγωνικά. Έχει και συγκυρία βέβαια, που τώρα αυτή την ώρα συναντιούνται, υποψιάζονται, αν δεν υπήρχε κάποιο ατύχημα, γιατί εγώ μίλησα με την κυρία αυτό που είναι μια θα πρέπει όμως να ανακοινώσουν ότι. Όλα αυτά η κυρία Ευρώπη τα γνωρίζει. Θα τα μεταφέρει στον Υπουργό και από εκεί και πέρα αναμένει το Υπουργείο. Ναι, δηλαδή πρέπει σήμερα να τελειώνεται. Μακάρι. Αλλά είναι όχι μόνο γιατί, πρέπει να σας πω και το εξής, ότι όχι μόνο για το ότι θα λυθεί ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα ίσως της πόλης και του νομού, που είναι η απόδοση της δικαιοσύνης στο κτίριο κτλ. Που τα ξέρετε, αλλά και για το ότι
το ενίκιο το οποίο θα προέλθει θα πηγαίνει εξ ολοκλήρου, η Μητρόπολη δεν είναι ιδιώτης, είναι η εκκλησία, ξέρετε, και θα πηγαίνει εξ ολοκλήρου στο φιλανθρωπικό τσέπ, θα ενισχυθεί το φιλανθρωπικό έργο, δηλαδή θα ενισχυθεί η τοπική κοινωνία. Και ιδιαίτεροι άνθρωποι. Δεν μπορώ να φανταστώ τώρα να μου πείτε, να λέμε τέτοια πράγματα, πώς μπορεί να μην υπάρχει θετική εξέλιξη στο θέμα. Δεν μπορώ να το φανταστώ. Δεν μπορώ να κατανοήσω από πού θα Και όπως καταλαβαίνετε και εσείς, αυτό το οποίο η Μητρόπολη, και ο Μητροπολίτης βέβαια εκείνος έλαβε τη θετική απάντηση, είναι εγώ το ονόμασα γενναίο. Γιατί θα μπορούσε να πει: σας δίνω το κτίριο, είναι νομοποιημένο, φτιάξτε το και μπείτε. Για να παίρναμε από την πρώτη στιγμή τα ενίκια και από την πρώτη στιγμή να ενισχυθεί το φιλανθρωπικό έργο. Έστω και έτσι, η Μητρόπολη δέχεται αυτό το. Τώρα από εκεί και πέρα, η κεντρική σκέψη και όλη που υπάρχει στη Μητρόπολη και αυτή που έθεσε ο Μητροπολίτης από την πρώτη μέρα που ήρθε είναι η εξής: να αξιοποιηθεί ό,τι υπάρχει προς όφελος του Κιλκής, των ανθρώπων του Κιλκής. Και για να μην ρημάζουν τα κτίρια, αλλά και για να, όπως βλέπετε εδώ, εγώ να σας πω, βλέπω εδώ την παλιά νομαρχία, που μπαίνουν τώρα τα παιδιά στο Τυπείο Ελπίδων, μπαίνουν τα παιδιά, κάνουν πρόβες, πήρε ζωντάνια το κτίριο, ανακαινίστηκε.